αντίστοιχο όμως, εδώ το γράφω. Όνειρο είναι εδώ, παιδιά. Εδώ θα βγαίνει σίγουρα σε κάποιο ξέφωτο. Γι' αυτό υπάρχει αυτό εδώ. Πω, εδώ είναι. Αυτό είναι δάσος. Αυτό Ή είναι θα βουνό. τελειώνουν όλα εδώ. Στικογραφείς. Ναι, τώρα γράφω, αλλά έπρεπε να το γράφω από την αρχή ο μαλάκας. Εμένα μου έκανε εντύπωση. Δεν τελειώνουν όλα εδώ, συνεχίζουμε. Και βγαίνουμε σε άλλο δρόμο. Δεν είμαστε ακόμα πάρα πολύ ψηλά γιατί δεν έχει φτέρες, τσίτα φτέρες, να ξέρεις. Ναι. Κανονικά έχει τσίτα φτέρες. Όχι, νομίζω εδώ τελειώνουν όλα. Έχει κι άλλο δρόμο. Και άλλα δρόμο. Δεν ανέβουμε και πάλι πάνω. Και από εδώ. Γιατί ρε παιδιά, δηλαδή έλεος, τι ήρθαμε δηλαδή. Δηλαδή, τι το πήραμε το μπουρδέλο. Έλεος. Πάμε από πάνω, λες. Αυτό είναι 4x4. Θα πάμε εκεί πέρα που δεν πάμε, πας με τα πόδια μας. Λέει ο λόγος. Έχουμε το εργαλείο και το κοιτάμε και το χαϊδεύουμε. Και του καθαρίζουμε τα τζάμια. Πάμε να του γαμίσουμε τι έχει και δεν έχει. Και πώς θα στρίψουμε. Τώρα πώς στρίψαμε. Νοιάζει ρε, τι σε νοιάζει. Να Όπως δείξω σε στρίψουμε. τα παράθυρα. Νομίζω ότι καλύτερα θα είναι. Άμα θες, ναι. Το θέμα είναι να βρούμε ένα ωραίο σποτ μέσα στο δάσος να κάνουμε ένα τσιγαράκι. Βέβαια. Κοιτάξτε τι ομορφιά. Κοιτάξτε τι ομορφιά. Αχ, και τα κόβουν το μαράκι σαν δέντρα. Κάτσε να το βγάλω. Αχ, στο διάλογο και εδώ κομμένα είναι τα δέντρα. Μόνο μου κάνει εντύπωση γιατί το έχουν έτσι. Μήπως είναι καμία καβάτσα μπροστά. Αχ, είναι όνειρο, το δάσος είναι όνειρο. Όνειρο είναι. Τι όμορφο. Εδώ δεν κάνει ζέστη. Είναι πιο δροσερά, Είναι δροσερά, αλλά παρόλα αυτά έχει ζέστη, απίστευτο. Μάμα έχει 38 βαθμούς. Γαμώ τη ζέστη μου. Τα καλοκαίρια σας. Να κάνουμε, το χειμώνα δεν μπορούσαμε να ανέβουμε εδώ πάνω μου. Περνάει, δεν πειράζει, για το κουτάρι, έλα μέσα. Πάμε. Είναι όνειρο. Πρώτη φορά μπαίνω σε τέτοιο πράγμα. Παιδιά, φανταστείτε ότι κοιμόμουν εδώ πέρα σε τέτοια πράγματα. Είχαμε κάνει καλύβες. Είχαμε κάνει καλύβες και ερχόμαστε εδώ. Και όταν αυτό που λέγαμε με τον αδελφό μου να πάμε με τα άλογα, από τέτοιους δρόμους πηγαίνει. Να πάει βόλτα, να πάτε βόλτα με τα άλογα. Πάμε στα 3 πηγάδια, μετά θα έρθουμε στο Σέλι και μετά θα ξαναγυρίσουμε στην Άουσα. 3 μέρες. Ο ξάδελφός σου είναι στην Άουσα, δεν είναι? Ναι, 3 μέρες. Επειδή θα πάμε να δούμε τα άλογα. Ναι, ναι. Τώρα μπορεί να βγούμε και στο Σέλι ή στη Μαρούσα από πίσω, από πουθενά αλλού. Από το σωστό δρόμο δηλαδή. Αλλά ακόμα δεν είμαστε ψηλά γιατί δεν έχει φτέρες. Τσάμπα το βάζεις τόσο. Τώρα ναι, το... Καλά, δεν έχεις καταλάβει τι είναι φτέρες. Τι είναι αυτή? Τίποτα, full time εδώ, να είμαστε χαλάροι. 4x4, να μην τα κοντά. Δεν χρειάζονται. Να ο δρόμος, από κάτω είναι. Να. Το τρέιλερ. Βλέπεις, αυτό θα ερχόμασταν έτσι κι αλλιώς. Λογικά. Ναι, τώρα λογικά θα βγούμε στον δρόμο, να δούμε. Που λες, Εύη, όταν μιλάμε για φτέρι, σου μιλάω για φτέρι να χάνεσαι, να είναι στο ύψος σου και τέτοια πράγματα. Έλα, στραβά βγαίνεις. Ναι, ναι, έτσι όπως πάμε. Δεν είναι από τι ψωμοτρέχει πάνω, είναι πρέπει να είναι ψηλό. Από εδώ μπήκαμε. Όχι. Όχι, πιο κάτω. Απλά πήγαμε μέσα από το δάσος, όπως πρέπει. Νομίζω. Όπως πρέπει να σας το 4x4, να κινείτε. Κλείστε τα πράγματα. Τώρα θα προχωρήσουμε, εντάξει. Θα ανάψουμε να κοντήσουν. Να ανάψουμε να κοντήσουν, θες?
οξιές που λες. Εδώ κοίτα μία. Στη Μαρούσα, εκεί που πάμε, τι έχει, έγινε χωριό, είναι σπίτια, τίποτα. Όχι, τοποθεσία. είναι τοποθεσία, έχει ένα μοναστήρι, σαν μια εκκλησία τέλος πάντων, και είναι πολύ ονομαστή η περιοχή γιατί παλιά υπήρχαν εκεί πέρα ήταν τα άλογα της. Λένε ότι εκεί πέρα ήταν τα άλογα του Φίλιππου, του Αλέξανδρου κτλ. Και πάντοτε υπήρχαν ελεύθερα άλογα. Πάντα, πια δεν υπάρχουν. Τίποτα δεν υπάρχει πια, όλα καταστραφεί. Τώρα μιλάμε όμως ότι άμα έβλεπες αυτό το θέαμα δεν έχεις, δηλαδή νομίζω ότι βλέπεις στην Αμερική, ας πούμε, να είναι κοπάδια από 50 άλογα, 60 άλογα. Και μπροστά ήταν ο Αλογατάρης. ο Βαρβάτος, έτσι το λένε. Το αρσενικό, Τον αρχηγό της Αγγέλης, ο ας πούμε. Βαρβάτος. Δεν μου λέει Βαρβατήλα. Ναι. Δημήτρη. Έλα. Από εδώ ήταν εδώ είναι η Βεργίνα, από εδώ ήταν ο Φίλιππος. Από αυτά τα μέρη. Και ο Μεγαλέξανδρος. Από αυτά τα μέρη. Ναι, γιατί η Βεργίνα είναι δίπλα, στη Βέρεια. Στη Βέρεια είναι μόνο τη δίπλα, μέσα στη Βέρεια. Τα σκηνικά Α, εδώ. και λέγανε εδώ που πάμε ότι ήταν που είχαν τα άλογα Εδώ τους δηλαδή αυτοί. Πάλι δεν έχει νερό εδώ. την άνοιξη θα γίνεται της Κοίτα, κοίτα, πουτάνας. κοίτα από εδώ, ρε μυστικό. Εύη, έχω μέσα στην τσάντα φωτογραφική μηχανή, αν θέλεις βγάλει να τραβήξεις Όχι, τίποτα. από πού έχουμε την κάμερα, δεν την κάνεις φρόνος. Νετάρεις από την Κοίτα κάμερα. όνειρο, Εύη, από εδώ. Ναι ρε παιδί μου. Και πού είναι το Εδώ κοιτάξτε ποτάμι? κουφάλα. Αχ, Σούπερ. γιατί δεν έχει νερό? Εδώ αν έρθουμε άνοιξη θα έχει πάρα πολύ νερό. Τελειώνουν τα χιόνια. Α, έχει γενικά. Αφού αυτό είναι παρακλάδι του Αλιάκου. Πολύ ωραίο το Βέρμι, λοιπόν. Το Βέρμι είναι το πιο ωραίο βουνό, ρε. Τι μου θες. Και ακόμα δεν έχετε δει τίποτα. Ακόμα δεν έχετε δει τίποτα. Κοίτα, κοίτα τι ωραία να περπατάς εδώ μέσα. Μωρό, για να Αυτό πας, το πράγμα τώρα με τρελαίνει. για να πας μέχρι εκεί Βράχος, πέρα. κοίτα, κοίτα. Βράχος, πέτρα. Μέσα στο βουνό, μέσα στα δέντρα. Πω. Ξέρεις πόσο δύσκολο κάτι είναι να περπατήσεις. Εδώ. Τι, κόψω μέτρο. Όχι λόγω υψομέτρου μόνο. Είναι ληστράς, πέφτεις, είναι πολύ ανηφόρα. Το βλέπεις ωραίο. Εννοείς μέσα δεξιά-αριστερά. Ναι, όταν ξεκινήσεις να περπατάς, Πώς δεν το θυμάσαι στη παλιά κάρτα που αφήνανε αυτοκίνητα για να πάνε πάνω στις Ναι, στις λίμνες, Φλέγκα. Ναι, 3 χιλιόμετρα, 4 ή 3 ώρες. Πώς τις είπες? Ναι, Ξαναπες το προσεκτικά, μόλις μου σκέψεις πρώτα. πώς. Δρακόλυμνες λέγονται, γιατί τις έκανε τερατολύμνες. νερά Πες το ήταν. τώρα, πες το.